πιάσει μάκα. Έχει πέτωση με τη λίτρα και τη μάκα και τον παίρνει. Δεν γίνεται. Μαλάκες, κλείστε την πόρτα, μην μπει μέσα κάποια, δε. Μαλάκα, βρώμα μέχρι στην καπνό υπάρχει. Κάτι σήματα μόσους, εγώ συζητούσα. Μαλάκα. Μπήκανα μέσα, ρε. Άντε, YouTube. Ρίξτε την φλόγα πάνω, στην φλόγα. Δεν τραβάει, άμα το κρατήσεις λίγο τραβάει. Σκατά. Μαλάκα, κάτσε να κάει καλά, καλά.